Σας ευχαριστώ πολύ για το χειροκρότημα. Εγώ όμως δεν παίζω απόψε. Ο ρόλος μου είναι διαφορετικός. Πάντως σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εκ μέρους των παιδιών μέσα. Κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, η θεατρική μας ομάδα παρουσιάζει απόψε το τρίτο για φέτος έργο της. Στις 20 Οκτώβρη του 2018, σε συνεργασία με το Σύλλογο Κεφαλίων Μεγασκούνης ο Άγιος Γεράσιμος, παρουσιάσαμε το Φόλι της Παπαδιάς, του κεφαλαιονίτη Σταύρου Παπαδάτου. Στις 21 και 22 Δεκέμβρη, η παιδική σκηνή της θεατρικής μας ομάδας, μαζί και με μεγάλους, παρουσίασε τον Καριοτράψτη. Και 1η, 2, 3 και 8 και 9 και 10 του Φλεβάρι, παρουσιάζουμε το έργο του σκηνοθέτη μας Ανδρέα Ελευθεριώτη, το μόνον της ζωής του ταξίδιον. Μια ελεύθερη θεατρική διασκευή στο ομώνυμο διήγημα του Γεωργίου Βυζίνου. Δεν θα σας πούμε πολλά για το έργο. Θα το δείτε σε λίγο. Απλά, όπως μας είπε ο σκηνοθέτης μας, έγραψε το έργο έτσι που να το ευχαριστηθούν και οι μεγάλοι αλλά και οι μικροί θεατές μας. Θα το δούμε σε λίγο επί σκηνής και θα το κρίνουμε. Όπως βέβαια γνωρίζετε, οι παραστάσεις μας έχουν ελεύθερη είσοδο. Και έτσι τα έσοδά μας για την κάλυψη των εξόδων περιορίζονται στη δική σας εθελοντική προσφορά, για την οποία και σας ευχαριστούμε. Πάντοτε βέβαια, όσο μπορεί μας ενισχύει και ο Δήμος Ποινιού, τον οποίο ευχαριστούμε, όπως επίσης ευχαριστούμε και τον πρόεδρο του νομικού προσώπου πολιτισμού, τον κύριο Δημήτρη Βασιλόπουλο. Θα θέλαμε ακόμα να ευχαριστήσουμε κάποιους ανθρώπους που μας έχουν προσφέρει κάποια από τα πράγματα που βλέπετε επάνω, ίσως και όλα σχεδόν ό,τι βλέπετε. Θα θέλαμε λοιπόν να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο Κεφαλίων Μεγασκούνης και την πρόεδρο κυρία Γεωργία Ζώτου, το μουσικοχορευτικό όμιλο Οι Ρίζες μας, τη βιοτεχνία τιμών ενδυμάτων Πιγκουίνο, το καθαριστήριο Ζώτου, το φωτογραφείο Μανιάτη, τη θεατρική ομάδα του Πύργου και τη συνάδελφο ηθοποιό εντός εισαγωγικών Νάνση Τζανετοπούλου, τους κυρίους Ανδρικάκη Γιάννη του Διονυσίου, Διαμαντόπουλο Κώστα, Λαγκαδινό Δημήτρη, Μουρτζίνη Χρύσανθο, το δημοσιογράφο κύριο Γιώργο Μαρινόπουλο και τις εφημερίδες Πατρίς Πρώτη και Πρωινή και την κυρία Δέσποινα Μουραντίδη για τη δωρεάν παραχώρηση των στολών. Επίσης, απόψε δεν προλάβατε, αλλά τα προηγούμενα βράδια είχαμε φτιάξει μάσκες από γύψο και τις είχαμε για ενίσχυση της ομάδας μας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την οικογένεια Γρηγορόπουλου Παναγιώτη που ζωγράφισε τις μάσκες. Και φυσικά όλους εσάς που πάντοτε είστε συνεπείς στα συχνά θεατρικά μας ραντεβού. Τελειώνοντας, θα πούμε για άλλη μια φορά ότι από τον Απρίλιο του 2017 και για όσο καιρό μας έχει ο Θεός καλά, όλες μας οι παραστάσεις είναι αφιερωμένες στον αξέχαστο φίλο και συνεργάτη που βιάστηκε να φύγει από κοντά μας, το Δημοσθένη το Γιαννακόπουλο. Παράκληση, στα κινητά σας στο αθόρυβο, θα σας παρακαλούσα πολύ να μην ψιθυρίσετε την ώρα της παράστασης, γιατί αποσυντονίζονται οι ηθοποιοί και έχουμε διακόψει κάποιες φορές το έργο για να ζητήσουμε την ησυχία και καλή σας διασκέδαση. Ο Γεώργιος Βυζιεινός εις Σύρμας γεννήθηκε στη Βυζή της Ανατολικής Θράκης, το σημερινό Βυζέ της Τουρκίας, στις 8 Μαρτίου 1849. Περισσότερα στοιχεία για τη ζωή του υπάρχουν στο πρόγραμμα. Πρέπει όμως να πούμε ότι το 1892 προσβάλλεται από φρενική νόσο και καταλήγει στις 14 Απριλίου του ίδιου χρόνου στο δρομοκαΐτιο ψυχιατρίο. Εκεί ζει βυθισμένος στις ουτοπικές αιμονές του για την εκμετάλλευση του μεταλλείου στην πατρίδα του και στο παραλυρηματικό πάθος του για την νεαρή Μπετίνα Φραβασίλη, 14 ετών, μαθήτρια του στο Οδείο Αθηνών, την οποία επιθυμούσε να νυμφευθεί. Ύστερα από 4 χρόνια εγκλισμού, πεθαίνει στις 15 Απριλίου 1896 σε ηλικία 47 ετών. Ο Βυζιεινός, νους κριτικός, ιδιοφυής, φιλέρευνος, διδάσκει, μεταφράζει τις γνωστότερες ευρωπαϊκές μπαλάντες, συγγράφει μελέτες φιλοσοφικές, αισθητικές, ψυχολογικές, λαογραφικές, αλλά και σχολικά εγχειρίδια και άρθρα για εγκυκλοπαιδικά λεξικά. Το αφηγηματικό του υλικό, αντλημένο από προσωπικές και οικογενειακές μνήμες, από τις παραδόσεις και τα βιώματα της λαϊκής ζωής στην ιδιαίτερη πατρίδα του, διοχετεύεται στα διηγήματά του. Το υλικό αυτό, ενισχυμένο από το στέρεο υπόβαθρο της παιδείας του και την επιστημονική γνώση της ψυχολογίας,
ενσωματωμένο σε μια ποικίλη πλούσια γλώσσα υψηλού ήθους, λόγια λαϊκή ιδιωματική, διοχετεύεται στα διηγήματά του. Έτσι ο Βυζιεινός αναπτύσσει τη μυθοπλασία του. Ανακαινιστής και πρωτοπόρος ανοίγει το δρόμο της νεοελληνικής διηγηματογραφίας. Η αφήγηση σε πρώτο πρόσωπο, η μυθιστορηματική πλαστικότητα των χαρακτήρων, οι δραματικές συγκρούσεις, η δομή, η δραματικότητα, η άρτια αφηγηματική τεχνική, η ενδιαφέρουσα διαπλοκή του ιστορικού και του αφηγηματικού χρόνου είναι μερικά από τα βασικά γνωρίσματα του αμαρτήματος της μητρός μου, αλλά και των άλλων διηγημάτων του. Στο μόνον της ζωής του ταξίδιων, στην ελεύθερη θεατρική διασκευή του Ανδρέα Ελευθεριώτη, που θα παρακολουθήσουμε αμέσως μετά, μας παρουσιάζεται η συμπαθέστατη μορφή του παππού, τα γεμάτα θαυμασμό μάτια του εγγονού, η φωνακλού γιαγιά, αλλά και ιστορίες δραματοποιημένες για τόπους απόμακρους και παράξενους. Το μόνον της ζωής του ταξίδιων είναι το τελευταίο από τα 5 διηγήματα που δημοσίευσε η Εστία, 17 Ιουνίου και 1 Ιουλίου 1884, ενώ ο Βυζιεινός εθεωρείται ακόμη από την κοινωνία ως ενεργό της μέλος. Είναι επίσης το μόνο από τα διηγήματά του που δημοσιεύθηκε ενώ ζούσε και εργαζόταν στην Αθήνα. Το διήγημα είναι χωρίς άλλο αυτοβιογραφικό και αυτοαναφορικό. Αυτοβιογραφικά και αυτοαναφορικά στοιχεία υπάρχουν σε όλα τα διηγήματα του Βυζιεινού, το συγκεκριμένο όμως είναι καθ' ολοκληρίαν αυτοβιογραφικό. Τι στα ψέματα. Και τα ερωτεύονται τόσο πολύ που άρεσε στο κρεβάτι πέφτουν και αμέσως γίνανε του θανατά. Και να τόσοι γιατροί για να τις γιάνουν. Μα άλλοι από τίποτα δεν κάνουν. Και έτσι αφήνει να πεθάνω από έρωτα παππού. Όχι και να πεθάνουν, Γεωργάκη μου. Τότε πώς γίνονται καλά, αφού οι γιατροί πια τίποτα δεν κάνουν. Δεν κάνουν τίποτα οι γιατροί, μα ο καλός ο βασιλιάς το κάνει. Είναι καλός ο βασιλιάς. Για την κόρη του είναι. Θέλει να την εγιάνει. Είναι και γιατρός ο βασιλιάς. Γιατρός δεν είναι, μα τι να κάνει. Βασιλοπούλα η κόρη και μοναχοκόρη βρήκε Ραφτόπουλο να ερωτευτεί. Φοράει την κορώνα του λοιπόν, κάτω το κεφάλι βάνει και βούρια το ραφτάδικο την κάνει. Πες μου λοιπόν, είσαι τόσο άξιος εσύ για να το κάνεις? Γιατί αλλιώς την κόρη μου να την ξεχάσεις κιόλας. Βασιλόπουλο πρέπει να παίρνει γιατρά. Όμως αυτή του θανατά για σένα έχει πέσει. Ένα φτωχό Ραφτόπουλο. Εσύ λοιπόν, αφού δεν είσαι Βασιλόπουλο, παρά ένα φτωχό Ραφτόπουλο, παλικαριά και αντριοσύνη να μου δείξεις. Σ' ακούω λοιπόν, Ραφτόπουλο φτωχό. Τι σου συμβαίνει άραγε? Τη γλώσσα σου κατάπιες? Τα λόγια σου τα ξέχασες? Λοιπόν, αφού εσύ δεν μιλάς, παλικαριά εγώ θα σου αναθέσω. Μπορείς λιοντάρι από τα βουνά εσύ να κατεβάσεις? Τι? Μπορείς κανένα δράκοντα εσύ να τον σκοτώσεις? Ποιο? Μπορείς κάποιο βασίλειο εσύ να κυριεύσεις? Πού? Και θέλεις και την κόρη μου γυναίκα σου να πάρεις.
Να το ξεχάσεις πια αυτό, Ραφτόπουλο ανάξιο και φτωχό. Πατέρα μου, ή το Ραφτόπουλο που τραγουδάει τόσο γλυκά, άντρα μου θα το κάνω, ή αμέσως πριν ο ήλιος βγει, μόνη μου θα ποθάνω. Πες μου λοιπόν, στενή φορά πια εγώ σε ερωτάω. Τι είσαι τόσο άξιος εσύ για να το κάνεις? Την κόρη μου γυναίκα σου θέλεις να την επάρεις. Βρήκα από σένα, δεν ζητώ, μα κάποια αναξιοσύνη. Μπορώ, μεγάλε βασιλιά, να ράψω τα νηφιάτικα χωρίς ραφικερά. Πολύ καλά, κύριε Γαμπρέ. 40 ράψε φορεσιές, νηφιάτικες νανόλες. Καθώς αυτές ταιριάζουν σε μια βασιλοπούλα. Και πρόσεξε το αυτό καλά. Ραφεί ράμα πουθενά, γιατί αλίμονό σου. Κι αν αύριο ο ήλιος πριν να βγει, έτοιμες δεν τις έχεις, πάει το κεφάλι σου. Αμέσως σου το κόβω. Ποια στεναχώρια, αγάπη μου, έχεις εσύ μεγάλη? Πρέπει ο ήλιος πριν να βγει 40 φορεσιές νηφιάτικες να ράψω. Και πουθενά να φαίνεται καμιά ραφή ράμα. Γιατί μου το είπε ο βασιλιάς. Στο παίρνω το κεφάλι σου. Αμέσως σου το κόβω. Μη χολοσκάς, καμάρι μου. Τις αδερφές σου αμέσως θα φωνάξω τις νεράιδες. 40 είναι του λόγου τους και οι φορεσιές 40. Μια καθεμιά θα ράψει για νηφιάτικη. Και το πρωί, πριχού ο ήλιος να χαράξει και ο βασιλιάς να έρθει για να κοιτάξει, έτοιμες θα είναι όλες τους. Και εσύ, μικρό Ραφτόπουλο, θα γίνεις βασιλόπουλο. Βασιλοπούλα όμορφη γυναίκα σου θα πάρεις. Μεγαλωμένη αυτή σωστά και παραχαϊδεμένη. Πώς έτσι ξεγελάστηκες και το χαρέμι νόμισες παλάτι ότι είναι? Ήταν παλάτι και φωνές άκουγα από βασιλοπούλες. Γλυκές φωνές που όμορφες στα μάτια μου φαντάζαν όλες οι κόρες που με γέλια προσπερνούσαν. Είδες εσύ βασιλοπούλες δίπλα σου να τρέχουν. Τις άκουγα κοντά μου καθαρά και το μυαλό μου στον παππού μου σεριανούσε. Και να θυμόμουν την καλή βασιλοπούλα που τώρα Ραφτόπουλο αγάπησε με πάθος. Τι κάνετε αγάπησε Γεωργή, άφησε ο βασιλιάς τέτοιες γάμους να γίνει. 1000 κεφάλια βάκοβε που το έχει μαθημένο.
Θήμιο, παρά την κόρη του σε παρακατενό θα έλεγε. Κι όμως, όπως μου τα έλεγε ο παππούς, παντρεύτηκαν στο τέλος. Και ο βασιλιάς, καλός για το παιδί του, έδωσε την ευχή του δίχως γκρίνια. Τέτοιες βασιλικές φωνούλες άκουγα σαν πήγα στο παλάτι, τον πόγο με τα ρούχα για να δώσω. Μα δεν πήγε στο παλάτι, βρε Γεωργή. Στις βελίδες σας αργανούσες στο καρέμι. Τη συνοδή σου, μαύρη και σκληρή, τέτοιοι δεν ήταν. Φωνές δεν άκουες που βρίζαν τον Αράπη. Και αυτός με το καμτσίκι πέρα δόθε τον αγέρα δεν βαρούσε. Σ' άφηνε ο μαύρος φερνούκος τα μάτια σου ψηλά να τα κρατήσει. Ή με το ζόρι από πάντα εκτούσες. Κι αυτές που άκουες, Γεωργή, και σαβαγόρευο μουρά να τις κοιτάξεις, δεν ήταν ηλικές βασιλοπούλες, μα οδαλίστες. Ηλικές κι αυτές, δεν λέω, μα για εμάς, σαν του παράδεισου το μήλο. Κι αν το έφαγε παράνομα η Εύα, που κακοχρόνο να έχει όπου και να είναι, εμείς, μόνο στον ύπνο μας θα το δακώσουμε μπορούμε. Μα ο παππούς μου ο Γεωργής, αλλά μου έλεγε πριν έρθω εδώ στην πόλη. Κι ήρθα Ραυτόπουλο να γίνω, βασιλοπούλα για γυναίκα μου να πάρω. Τι τεπελιάζετε βρε ακαμάτιδες! Μα, κυρμάστορη... Άσε τα λόγια και βελόνι να δουλέψεις. Για τις βασιλοπούλες ο Γεωργής μας μιλούσε. Του έλεγε ο παππούς του μικρός αν ήταν, στου σπιτιού του πατρικού του την αυλή. Βασιλοπούλες, βασιλιάδες και παλάτια, στα παραμύθια των καιρών είναι βαλμένα. Άλλο η ζωή. Αν δεν δουλέψεις και τα χέρια δεν ρωσιάσουν, πίνα μεγάλη τα τεράστια να πιάσουν. Εμείς τα λέμε του Γεωργή, που περιμένει να πάρει βασιλοπούλο. Ποιος βασιλιάς με το λαό θα συγκινεύσει και ένα οικόγενο το παιδί του θα διαλέξει. Τέρμα τα λόγια. Πιάστε αμέσως τα βελόνια και να ξεχάσετε παλάτια και σαλόνια. Γεωργή! Πού είσαι βρε Γεωργή? Θήμιο, πώς ήρθες κατά εδώ? Τι σε έκαμε και να με δεις το θέλεις? Τι το ταξίδι εύκολο δεν είναι. Και ο δρόμος μακρινός και πέτρες όλος. Ο παππούς παλεύει με τον άγγελο Γεωργή. Ψυχομαχεί και σε γυρεύει. Κι αν δεν προφθάξεις θα πεθάνει. Κι ολάνυχτα τα μάτια του θα μείνουν. Ο παππούς μου με τον άγγελο παλεύει. Και με να είναι κοντά του με γυρεύει. Αυτό Θήμιο θα πει πως ο παππούς μονάχος του δεν μπορεί πέρα πια να τα βγάλει. Και εμένα είναι καλή να τον βοηθήσω. Αν θες τα μάτια του παππού σου να σφραγίσουν σαν πεθάνει, άσε την άργητα και βιάσε να την κάνεις. Είσαι για τον παππού σου χρειαζούμενος. Τον άγγελο να την παλέσεις πρέπει. Ως Θήμιο εγώ αυτό θα καταφέρω. Που με τον άγγελο στα αλήθεια θα παλέψω. Εις του παππού απάνω το μεντέρι ή μες στο μαρμαρόστρο το ταλόνι. Άσε τα λόγια βρε Γεωργή. Ο χρόνος αδυσόπιτος φωνάζει και είναι σκληρός πολύ. Και ο παππούς με τον ομπά σου ξεψυχάει. Μικρός επάλευα με τον παππού. Πάντοτε μ' άφηνε την νίκη να κερδίζω και παλαιστή του με έλεγε αλλά και πεχλιβάνι. Γι' αυτό και τώρα με ζητά τον άγγελο εγώ για να νικήσω. Χαμένα τον βροντίξω πρέπει και να είμαι εγώ του θάνατου και της ζωής κριτής. Αργείς Γεωργή, και ο άγγελος στην πάλια έχει αρχίσει. Προφθαίνεις δεν προφθαίνεις τον παππού, πάμε λοιπόν. Ο μάστορης την άδεια θα τη δώσει. Άγριος είναι και σκληρός και όλους για κτήματά του μας λογίζει. Άσε με. Εγώ θα προσπαθήσω να τον πείσω. Όσο κι αν είναι δύσκολος, θαρώ την άδεια θα τη δώσει. Είναι βαρύ τα μάτια του παππού ανοιχτά να μείνουν. Τράβα Γεωργή. Μακρύς ο δρόμος κι άγαρμος. Και ο παππούς την πεθυμιά σου. Τράβα λοιπόν στη γη να τον προφθάξεις. Είναι χρέος. Κι ύστερα στον ουρανό ας πάει αναπαμένος. Πολλά τα ευχαριστώ κύριε Μάστορη. Τόσα πολλά που δεν χωρούν στην πλάση όλη. Είναι μακρύς ο δρόμος και ανάσες-στάλογο πρέπει να πάρει. Ωχ, τι δύο κουβαλάει στο ταξίδι. Θήμιο, δεν το έδεσε στο δέντρο και θα φύγει. Αν να διατάξω δεν μ' ακούσει, ρούπι δεν το κουνάει από εκεί. Μα τόσο εύκολα ο μάστορης την άδεια να μου δώσει. Απρόσμενο για μέ και αδιανόητο. Έτσι είναι Γεωργή. Οι άνθρωποι φοβούνται τη δυσμένεια του ουρανού. Καθένας τους να πράξει αποφεύγει ό,τι να τους συμβεί δεν πεθυμά.
Στα αλήθεια, Θήμιο, η ψυχή δεν φεύγει από το σώμα, αν τη στερνεί την πεθυμιά οι συγγενείς δεν πράξουν. Και τριγυρνά βογγίζοντας τα χείλη όποιου πεθαίνει. Ακόμα και πατέρας που άσωτο γιο και κόρη απερίσκεπτη από την οικογένεια είχε διώξει, και αυτό στην ίστατη συγχώρεση τους δίνει, σαν τα στερνά του δείχνουν του ουρανού το ταξιδιάρικο αντίο. Δηλαδή, Θήμιο, τι κάνει αυτός και την οργή του την παλιά την εξεχνά? Την αγκαλιά του για στερνή φορά ανοίγει στα παιδιά του και ήσυχος ταξιδεύει στα ουράνια. Όλοι όσοι βρίσκονται μπροστά, δάκρυα πολλά και σπαραγμούς αφήνουν. Μια και η σκηνή συγκίνηση μεγάλη τους γεννά. Ξέρω φορές που μισητότατη μητριά στοργήμα και περίθαλψη ευρήκε από της προηγούμενης γυναίκας τα παιδιά, γιατί έτσι ο μελοθάνατος προστάζει. Μίση αδελφών διαλύονται, έχθρες παλιές σε συγγενείς ανάμεσα ξεχνιούνται, για να χωρίσει η ψυχή από το σώμα και με χαμόγελο να φύγει ο πεθαμένος. Κι αν πεθυμίσει ο μελοθάνατος, στερνά να είδει κάποιον που αλάργα μένει εκεί στα ξένα, πώς τόσο γρήγορα θα έρθει να τον προλάβει πριν πεθάνει? Δύσκολο αυτό και ανεπιθύμητο. Γι' αυτό όσοι στη σκηνή του ψυχομαχητού παρόντες είναι, με τέχνη αποφεύγουν το όνομα να πούν όποιου μακριά στα ξένα λείπει. Γιατί αν δεν έρθει να τον δει όποιος πεθαίνει, τα μάτια του ανοιχτά για πάντα μένουν και περιμένει να τον δει κοντά του να έρθει. Και του παππού τα μάτια ανοιχτά θα μείνουν, αν δεν προφτάξει να με δει πριν ξεψυχήσει. Μα τι σου λέω, βρε Γεωργή. Γι' αυτό λοιπόν τα λόγια τα πολλά τα παρατάμε και το ταξίδι αμέσως τώρα ξεκινάμε. Να τον προλάβεις τον παππού. Τι κρίμα θα είναι να μη σε δει άλλη μια φορά και άσχημα τα στερνά του να είναι. Πάμε, παιδί. Καλίγο μαγειρεύει και νερό. Τι μακρινό έκαμε ταξίδι κι ακόμα χάει ακόμα. Θέλεις να σε θρέφω? Θέλεις να σε θρέφω? Μωρέ μούχτη! Τεμπέλα ρε! Αν τα πουλάς σου γιατί στάδω κι ο Θεός, Για να γυρνάς κοντά μου? Άντε πά να δουλέψεις συχναρά, γιατί τη γούνα σου αμέσως την τεινάζω. Μιαου! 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 Ο καημένος ο παππούς απέθανε και η γιαγιά, αφού δεν έχει πια με ποιον να τα βάλει, το γάτο της κοντεύει να ξεκάνει. Α, Χριστέ! Υπναρά! Ήρθε το ξυδερό μας. Ήρθε το ξυδερό μας. Αμα από πού έρχεσαι, μωρέ παλιοκαμένε? Από πού έρχεσαι? Από το φεγγάρι έρχεσαι? Ή μήπως έφαγες όλο το θιάφι των Εβραίων κι ήρθες τέτοια κίτρινα μούτρα να μου φέρεις? Εγώ την ντροπή. Εγώ που να κατακαίγεσαι. Εγώ. Μωρέ, τι στέκεις έτσι κρεμασμένος? Τι στέκεις? Πιάσε λίγο νερό να πας να φέρεις. Τι στέκεις έτσι, μωρέ σαψάλι? Τι στέκεις? Φοβάσαι μη σου πέσουν τα νεφρά σου? Που να κατακαίγεσαι που κάμισο που μου ήθελες που να έχει και κολάρο. Μωρέ μούχτη! Μωρέ άχρηστε! Τι γυρεύεις πάλι, μωρέ ακαμάτι? Άντε πά να δουλέψεις, τεμπελχανά. Μούχτη! Γλουγιοκομμένε! Πού είναι ο παππούς, γιαγιά? Αν πούντος, γιά. Πούντος. Πήγε και με άφηκε. Ο τεμπέλαρος. Ο αχαήρευτος. Ο ακαμάτης. Τώρα που δεν έχει δουλειά,
Τι να κάνει άραγε ο καημένος ο παππούς σου? Αμοιάζεται. Τυλιάζει την κοιλιά του. Και πού τυλιάζει την κοιλιά του, βρε γιαγιά? Στη θαλπορή του παραδείσου ή στη σκολάσεως στον Καύσωνα? Πού, αν πάνω στην Παΐρα. Πάνω στην Παΐρα, δεν τον ξέρεις. Τον τεμπέλαρο, τον αχαήρευτο, τον μάτι. Η Μπαΐρα είναι το προσβοράν της οικίας του παππού, μέγα βραχώδες ύψωμα, εφού άλλοτε ήταν εκτισμένη η Ακρόπολης του τόπου. Ο παππούς όσες φορές ήθελε να αποφύγει τα συναξάρια της γιαγιάς, τις ξέφερε κρυφά και έτσι και γλίτωνε την κρίνια της και απολάμβανε από ψηλά το μαγευτικό τοπίο που απλωνόταν στα πόδια του. Η γιαγιά και να ήθελε να ρεβεί τόσο ψηλά δεν μπορούσε, αφού οι ρευματισμοί από καιρό την είχαν πιάσει και εδώ αναπάντεχο είχαν χαρίσει στον παππού την ησυχία του να βρίσκει απ' της γιαγιάς το μπύρι-μπύρι. Εκεί λοιπόν πηγαίνει τρέχοντας και ο Γεωργής μας, τον παππού του να νιώσει από κοντά και στη λαχτάρα του ευχαρίστηση να δώσει. Και μάλλον τη καπούλησε. Γεωργάκη μου, ποιαν αγαπάς και ολημερής την τραγουδάς? Αυτό πάντα μου το έλεγες, παππού, από μικρός ανήμους. Και θα στο λέω, βρε Γεωργή, μέχρι που να το νιώσεις ή μπρος σου ξάφου να το βρεις. Για τη ζωή με αγάπη εκτός, άστη να πάει χαμένη. Μα όταν μπροστά σου την εδείς, να μην λοξοδρομήσεις. Και κάθε μέρα κι αν τη θες, δεν έρχεται κοντά σου. Για τη γιαγιά μιλάς, παππού, ή τα είχα κάνω λάθος? Λάθος δεν κάνεις, βρε Γεωργή. Μα κι ούτε λες αλήθεια. Πώς γίνεται αυτό, παππού? Το νοητάλο θα είναι. Έλα όμως που καμιά φορά μαζί πάνε και τα δύο. Παππού, τι θέλεις να μου πεις? Πολύ με έχεις μπερδέψει. Άκου, Γεωργή. Μικρό εμέ, Γιώργη δεν με φωνάζει. Μην απορείς, μωρέ Γεωργή. Γεωργιά με λέγαν όλοι. Από την άκρη του χωριού μέχρι την άλλη άκρη. Τι το κοιτάζεις και απορείς? Από μικρός το ξέρω. Κι εγώ κορίτσι νόμιζα πως ήμουνα στα αλήθεια. Ρούχα γυναίκια φόραγα. Κοτσίδες στα μαλλιά. Παππού, τι θέλεις να μου πεις? Τι μου κλωθογυρίζεις? Άκου, Γεωργή. Τότε, παλιά, κακό να σου αγόρι. Οι Τούρκοι θα σαρπάζανε για νίτσαρος να γίνεις. Κορίτσι όμως αν ήσουνα στο σπίτι σου καθόσουν. Ή παντριά σαν έκανες, πάλι δεν σε πειράζανε. Και δηλαδή, παππού? Και δηλαδή, Γεωργή, με πιάνει ο πατέρας μου μια μέρα και μου λέει το Γεωργιάλης Μόνακο, ο Γιώργης είσαι, ο Σύρμας. Με κούρεψε, με στόλισε, με έδωκε στη γιαγιά σου. Γλίτωσα το Γιαννιτσαριό, μα η γιαγιά κοντά μου. 10 χρονών παντρεύτηκα τη φωνάκνου γιαγιά σου. Α, Χριστέ, υπνερά, ακαμάτι, τεπελχανά. Ένα άνθρωπο να βρεις καλό, οι άλλοι περισσεύουν. Μα δεν το βρεις όπως ποθείς, λίγοι οι άλλοι, οι μύργοι. Μα τι στα λέω όλα αυτά? Πες μου εσύ τα δικά σου. Επήγες στην πόλη ψυχή μου, επήγες. Κόσμο πολύ εκεί είδες? Ω, ναι, παππού. Είδα και τη Σιλιβριά με το παραπόρτι κι ψηλά και μήλους με φτερά που με τον άνεμο γυρνά. Άστα αυτά. Επέρασες από τη χώρα που ψήνει ο ήλιος στο ψωμί. Τους σκυλοκέφαλες τους είδες? Τους είδες? Όχι, παππού. Πού να είναι αυτοί? Να, είναι κομμάτι παρεδώ από τη χώρα. Εκεί που το ψωμί το ψήνει ο ήλιος. Από εμπρός είναι άνθρωποι και από πίσω σκύλοι. Από εμπρός μιλούν γλυκά
και πίσω σε γαυγίζουν. Σε καλοπιάνουν από μπρος, σε τρώνε άμα γυρίσεις. Γι' αυτό ψυχή μου, πιο καλά από εκεί ποτέ δεν πήγες. Ναι παππού μου, πιο καλά από εκεί ποτέ δεν πήγα και δεν με φάγαν όλοι τους. Και στην πόλη πια με το όμορφο καΐκι πήγα. Και εκεί να δεις παππού τη θάλασσα, νερό γεωμάτιο πάνω. Και τα καΐκια, τα πανιά φουσκώναν με κατάρι. Άστα αυτά. Από τη θάλασσα στον αφαλό επήγες. Και το νερό που γύριζε καθόλου δεν το είδες. Δεν είδες μες στη μέση του μια τρύπα να γυρίζει όπως η άρμη στην πακύρα της γιαγιάς πάντοτε στροβιλίζει. Όχι παππού, δεν το είδα. Όχου ψυχή μου, τίποτα δεν είδες. Και πού να είναι αυτό παππού, πες το μου να το μάθω. Να, είναι κομμάτι, παρεδώ, εκεί που είναι και η Φώκια, η μάνα του Αλέξανδρου, Γοργόνα που τη λένε. Εσύ την είδες καν εσύ, την ένιωσε μπροστά σου. Όχι παππού, ποτέ μου δεν την ένιωσα, ποτέ μου δεν την είδα. Όχου ψυχή μου, τίποτα λοιπόν, μα τίποτα δεν είδες. Και πώς η Φώκια είναι παππού, Γοργόνα που τη λένε. Από τον αφαλό και πάνω, γυναίκα είναι πανέμορφη. Από τον αφαλό και κάτω, ψάρι που σε τρομάζει. Κάθε καράβι που περνά ταρπάζει και ρωτάει. Αλέξανδρος ο βασιλεύς και ζει και βασιλεύει. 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 3 φορές ρωτάει τον καπετάνι. Και 3 φορές αντισυμβεί. Αλέξανδρος ο βασιλεύς και ζει και βασιλεύει. Του διώχνει στη δουλειά. Αλέξανδρος ο βασιλεύς και ζει και βασιλεύει. Αλέξανδρος ο βασιλεύς δεν ζει, δεν βασιλεύει. Αλέξανδρος ο βασιλεύς και ζει και βασιλεύει. Αλέξανδρος ο βασιλεύς δεν ζει, δεν βασιλεύει. Αλέξανδρος ο βασιλεύς και ζει και βασιλεύει. Σαν τη σιπή. Αλέξανδρος ο βασιλεύς δεν ζει, δεν βασιλεύει. Τον εβουλά, τον πνίγει. Γι' αυτό ψυχή μου, πιο καλά που εσύ δεν την είδες. Ναι παππού, πιο καλά που δεν την είδα. Γιατί αν πνιγόμουν, στην πόλη πώς θα πήγαινε. Να ειδείς δα παππού τι μεγάλη που είναι η πόλη και τι λογής οι άνθρωποι που ζουν εκεί πέρα. Χανούμισες, πριγκίπισσες, βασιλοπούλες. Άστα αυτά. Είδες τον τόπο που είναι οι άνθρωποι όλοι μαρμαρωμένοι. Όχι παππού, ποτέ μου δεν το είδα. Όχου ψυχή μου, τίποτα πια. Μα τίποτα δεν είδες στη ζωή σου. Πού παππού αυτός ο τόπος είναι. Αυτός είναι βαθιά σε ένα δάσος. Μέσα σε μια σπηλιά. Έτσι σαν μπεις από μπροστά, τους βλέπεις όλους μάρμαρο που γεννήκαν. Μάρμαρο που γεννήκαν. Και πώς συμβαίνει αυτό παππού. Η Λάγνα η μάγισσα φροντίζει. Όμορφος όποιος της διαλύσει, τον μαρμαρώνει στη στιγμή. Και όταν διασκέδαση ζητάει, με το νερό το θάνατο πάλι άνθρωπο τον κάνει. Και πιο όμορφο από ό,τι πριν. Πολλά ταξίδια θα έκανες παππού σε όλη σου τη ζήση. Εγώ ταξίδια και πολλά. Είχα τζίρενα η γιαγιά σου. Μα πώς γίνει κι αυτό παππού. Εσύ τόσα γνωρίζεις και μου τα λες όπως παππού στα εγγόνια του ταιριάζει. Δες με Γεωργή και πρόσεξε όσα θα ακούσεις τώρα. Χρυσή, βγες έξω αμέσως να σου πω την άργη ταλισμόνα. Τι είναι τόσο ξαφνικό που με φωνές με κράζεις. Δεν είναι φωνές μου δυνατές, μα η πεθυμιά με κάνει. Να πάω στη Σαρακινού εκεί στο πανηγύρι. Τάμα αφού το έκανα να το πληρώσω πρέπει. Να πας, να πας. Εδώ τι να σε κάνω. Φοβάσαι μη με κλέψουνε, φοβάσαι μη με χάσεις. Όλα σου τα κανόνισα και έτοιμος πια να φύγω. Ωραία, πού πας. Πας για το πανηγύρι και τη γελάδα ξέχασες που είναι και καστρωμένη. Σε μια εβδομάδα ζωντανό θα βγάλει από την κοιλιά της. Καλά ψυχή μου, όπως τα λες, εδώ να μείνω πρέπει. Ναι, αλλά ο κόσμος τι θα πει. Πολλές οι ετοιμασίες. Λάδια, κεριά, θυμίαμα, αμτάλογο που το έχει σελωμένο, δρόμο γυρεύει τρέχοντας το πλάτωμα για να βγει. Αν και το τάμα ξέχασες, να το πληρώσεις πρέπει. Αντί για σένα, να πάω εγώ. Το ίδιο πράγμα είναι.
Τι να μπορείς μωρέ Γιώργη. Αντί για μέ πήγε η γιαγιά σου. Τον αδερφό της συντροφιά για να έχει δίπλα της επήρε. Και εσύ παππού τι έκανες. Μόνος ήσουνα πλέον. Εγώ στο στάβλο φύλαγα εκεί το μοσχαράκι. Και όχι μόνο το γδάρμα δεν εγέννησε, μα και το γούρι σήκωσε σ' όλα μου τα ταξίδια. Και όσα κι αν ετοίμαζα, άλλος θα ξεκινούσε. Και πώς παππού τόσα πολλά ξέρεις και μου διηγέσαι. Η γιαγιά σου όλα μου τα έλεγε, για να με ευχαριστήσει που συνεχώς τη θέση μου έπαιρνε στα ταξίδια. Για άλλη φορά, αυτό το είχα πια εγώ μέσα μου τσακισμένο. Όλα τα ετοίμασα σωστά. Τους χωριανούς εφώναξα, συγχώρεση να πάρω. Και στη γιαγιά σου άφησα διαθήκη όλο το βιώσιμο. Τι έγινε λοιπόν παππού, επήγες στο ταξίδι. Τι έγινε λοιπόν Γεωργή. Χρυσή! Χρυσή! Μη τύχει και τιμόγιο να είναι κανένα γδάρμα ή μη μου πεις πως έρχεται κανένα μουσαφίρης από μακριά για να με δει. Γιατί τα πόδια και τα δύο εγώ θα τα κόψω. Εγώ θα φύγω αύριο, ταξίδι θα να κάνω. Οι άτυχοι, οι κακόμοιροι, το τέρι μου θα χάσω. Άντρα μου, νοικοκύρη μου, αφέντη του σπιτιού μου. Μα είμαι ταμένος βρε Χρυσή, στον Άγιο Τάφο πάω. Αντρόγυνο δεν είμαστε. Πάω εγώ αντί για σένα. Ταξίδι δηλαδή παππού, δεν έκανες κανένα. Πριν παντρευτώ, ξεκίνησα να κάνω ένα ταξίδι. Μα τι τα θες κι αυτό. Πες μου παππού, πώς έκαμες εκείνο το ταξίδι. Βλέπεις εκεί, πολύ μακριά, του ορίζοντα το βάθος. Ω ναι παππού, τον ουρανό να αγγίζει βλέπω. Άμπρα, εκεί να φτάσω ήθελα, στον ουρανό να ανέβω. Να ανέβεις στον ουρανό, χωρίς σκοινιά και σκάλα. Πήρα από το ορνηθαριό αυτή που έχει η γιαγιά σου οι κότες να ανεβαίνουν το βράδυ, να κουρνιάζουν. Άλλαξα και τα ρούχα μου, αγόρινα φαινόμενο. Τι έγινε λοιπόν παππού, έφτασες στο ορίζοντα το ροδαλένιο βάθος. Να φτάσω ξεκίνησα. Μα τι τα θες, χαρά μου. Τι σε σταμάτησε παππού, πες μου να μάθω θέλω. Όσο προχώραγα εγώ, τόσο μάκρυνε εκείνος. Και ο ήλιος στο ταξίδι του τελείωνε στη δύση. Νύχτα ερχόταν σκοτεινή και σπίτι εγώ δεν ήμουν. Και αν το βλέπε ο κύρις μου, άρχισε να βρέχει. Κι έτσι στη μέση έμεινε παππού και εκείνο το ταξίδι. Κι έτσι στη μέση έμεινε Γεωργή και εκείνο το ταξίδι. Σαν κρύο να πιασε Γεωργή. Ώρα σπίτι να πάμε. Τόσα ταξίδια ήθελε να κάνει στη ζωή του. Όλα εγώ τα έκανα. Πήγαινα αντί για εκείνον. Και του τα διηγιόμουν όλα όσα είχε χάσει. Μα το ταξίδι του αυτό, πώς τον γυρίζω πίσω. Το μόνον του ταξίδιο που πίσω δεν γυρίζει.
Άσε την άργητα, παππού, και το όνειρό σου κόψε. Μην περιμένεις πια, παππού, ταξίδια στη ζωή σου. Όλα τα έκαμε η γιαγιά, μα πάντα ήταν μαζί σου. Και ο βασιλιάς σου ήρθε εδώ, για να σε χαιρετήσει. Ήρθε και τον Αυτόπουλο τον τέρτη του να σβήσει. Νεράκες όμορφα χορεύουνε για σένα. Μάστορης και Ραφτόπουλα ήρθαν να γίνουν ένα. Εδώ είναι και ο Θήμιος σου, πιστός σου επιστάτης. Ιδού και ο αφηγητής, του προσκυνείου διαβάτης. Και η σκυλοκέφαλη είναι εδώ. Κοντά σε εδώ και ώρα. Ήρθε και η γοργόνα σου, παππού. Και ο καπετάνιος τώρα. Να είμαι κι εγώ η μάγισσα που μάγευα με νάζι. Όλους μας εμαρμάρωνε, μας έκανε και χάζι. Ξέρω γιατί είσαι δύσκολο στα μάτια σου να ανοίξεις. Τι περιμένεις να με δεις, αγάπη να μου δείξεις. Για τη ζωή μου αγάπη εκτός, άστη να πάει χαμένη. Μα όταν μπροστά σου την δεις, να μην λοξοδρομήσεις. Και κάθε μέρα την αντιθές, δεν έρχεται κοντά σου. Αυτή μας η παράσταση ήταν η τελευταία. Και εμείς, μεγάλοι και μικροί, περάσαμε ωραία. Πιστεύουμε και όλοι εσείς που ήρθατε κοντά μας, να πήρατε το μερτικό από την πολύ χαρά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.